Η εταιρεία μας παρουσιάζει στη Salonica Electronics τα καινοτόμα συστήματα ασφαλείας της Arrowhead από Νέα Ζηλανδία με 5 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση και προσφέρει αρκετές επιλογές για όλους τους τεχνικούς. Πρόκειται για την εταιρεία που συνεργαζόταν με την Grow για αρκετά χρόνια, με αποτέλεσμα τα προϊόντα που κατασκευάζει να είναι 100% συμβατά με αυτά της σειράς Crow Runner, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα να μπορεί να αντικατασταθεί άμεσα κάποιο πληκτρολόγιο, για παράδειγμα, με ένα από τα πληκτρολόγια που προσφέρει η Arrowhead. Τα περιφερειακά της Arrowhead αποτελούνται από πληκτρολόγια, επεκτάσεις ζωνών, εξόδων, ελέγχου πρόσβασης, αλλά και ασύρματα περιφερειακά της σειράς Infinity με συχνότητα κρυπτογράφησης 868 MHz. Ο υβριδικός πίνακας συναγερμού ECI Pro είναι η εξέλιξη της ESX, αλλά με πολύ περισσότερες δυνατότητες, εφόσον μπορεί να φτάσει έως 248 ζώνες με τη χρήση επεκτάσεων ECZ8 και έως 32 πληκτρολόγια που μπορούν να καλύψουν και τα 32 partition του συστήματος. Επίσης, ο πίνακας συναγερμού ECI Pro έχει ενσωματωμένη Ethernet, διαθέτει όμως εφεδρικές αποσπόμενες επεκτάσεις PSTN, Wi-Fi και 4G για άμεση ενημέρωση του τελικού χρήστη. Σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη και την υποστήριξή σας. Για περισσότερα μπορείτε να επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας iascom.gr.